Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Όπως κάθε εβδομάδα, έτσι και σήμερα, είμαστε μαζί με πολύ ενδιαφέροντα θέματα. Και έχουμε μαζί μας την κυρία Γιώτα Μίαρη, αρχικά. Κυρία Μίαρη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θα μιλήσουμε για παθήσεις του πεπτικού και το ρόλο της διατροφής, αλλά συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για το ευερέθιστο έντερο και το σύνδρομο του ευερέθιστου εντέρου. Ας ξεκινήσουμε το τι είναι το σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου που ακούμε τόσο πολύ και υποφέρει πολλοί κόσμος, η αλήθεια είναι. Όντως, ισχύει. Το σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου είναι ένα σύνδρομο, όπως ακριβώς είπατε, δεν είναι νόσημα, το οποίο αποτελεί μια λειτουργική διαταραχή του εντέρου, η οποία χαρακτηρίζεται από έντονο κοιλιακό πόνο ή κοιλιακό άλγος, κάπως έτσι θα το έχετε ξανακούσει. Συνοδεύεται από εναλλαγές δυσκολιότητας ή διάρειας ή και συνδυασμό. Ενώ επιπλέον θα μπορούσε να συνοδεύεται και από αίσθημα μετεωρισμού, φουσκώματος, ναυτίας ή και αερίων. Κυρία Μίαρη, το σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου κατά πόσο επικίνδυνο είναι και μεταδίδεται με κάποιο τρόπο? Όχι, το σύνδρομο του ευερέθιστου εντέρου ευτυχώς δεν μεταδίδεται και δεν είναι και επικίνδυνο για την ζωή ενός ανθρώπου. Ωστόσο, δεν πάβει να τον επηρεάζει στην καθημερινότητά του, επιδρώντας αρνητικά στην ποιότητα ζωής του, άρα και στις καθημερινές του δραστηριότητες. Ποια είναι τα κυριότερα αίτια που μπορούν να μας δημιουργήσουν αυτό το σύνδρομο? Δυστυχώς δεν έχουν ευρεθεί ακόμη και σήμερα, ναι, ποια είναι τα αίτια που οδηγούν στην ανάπτυξη την εμφάνιση μάλλον αυτού του συνδρόμου. Μελέτες έχουν γίνει τόσο για τη διατροφή όσο και για το στρες, δηλαδή την ψυχοκοινωνική κατάσταση του ατόμου, διότι έχει φανεί ότι όταν καταναλώνουμε κάποιες συγκεκριμένες τροφές εξεγείρεται και υπάρχει ο πόνος και τα συμπτώματα τα υπόλοιπα. Ενώ επίσης έχει φανεί μέσα από άλλες μελέτες ότι και σε περιόδους στρες, έντονου στρες, άγχους ή στεναχώριας και πάλι εκδηλώνεται αυτό το νόσημα. Οπότε φαντάζομαι ότι αφού δεν υπάρχουν και συγκεκριμένα αίτια και η διάγνωση δεν θα είναι και κάτι συγκεκριμένο. Ναι. Έτσι δεν είναι? Η διάγνωση όντως δεν υπάρχει συγκεκριμένη διάγνωση για την εξακρίβωση αυτού την επιβεβαίωση μάλλον της ύπαρξης αυτού του συνδρόμου. Οπότε η διάγνωση της γίνεται σαν διάγνωση αποκλεισμού άλλων ασθενειών, οι οποίες ενδεχομένως έχουν παρόμοια συμπτώματα, όπως είναι η κοιλιοκάκη. Βέβαια, είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει το χαρακτηριστικό του κοιλιακού πόνου. Χωρίς αυτό το σύμπτωμα δεν υφίσταται σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου πολλές φορές. Και φυσικά οι εναλλαγές στην φυσιολογική λειτουργία του εντέρου, η δυσκολιότητα, η διάρεια και ο πόνος συνήθως υφίεται κατά την κένωση. Ποια τρόφιμα είναι αυτά που πρέπει να αποφεύγει κάποιος που έχει σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου? Δεν υπάρχουν συγκεκριμένες τροφές ή καθολικές οδηγίες, τις οποίες πρέπει να δώσουμε στον κόσμο για να τις ακολουθήσει, διότι τα συμπτώματα που έχει ο καθένας ποικίλουν. Δηλαδή, άλλος μπορεί να εμφανίζει κοιλιακό πόνο σε συνδυασμό με δυσκολιότητα, ενώ κάποιος άλλος μπορεί να εμφανίζει κοιλιακό πόνο σε συνδυασμό με διάρεια. Άρα, λοιπόν, οι συστάσεις, οι διατροφικές, είναι διαφορετικές για κάθε ασθενή. Γι' αυτό υπάρχει εξατομίκευση σε κάθε ασθενή σε ό,τι αφορά το διαιτολογικό κομμάτι. Ωστόσο, σίγουρα υπάρχουν κάποιες τροφές οι οποίες είναι περισσότερο ύποπτες συγκριτικά με κάποιες άλλες, και αυτό έχει φανεί επειδή είναι κοινές για τους ασθενείς αυτούς, όπως είναι οι τροφές που έχουν πολλές φυτικές ίνες, όπως είναι τα φρούτα και τα λαχανικά, τα γαλακτοκομικά προϊόντα, η καφεΐνη και το αλκοόλ. Αυτές έτσι είναι πιο ενοχοποιημένες τροφές. Πιο επικίνδυνες, ναι. Επιπλέον, να πω και το εξής, ότι οι ερευνητές στο τελευταίο διάστημα έχουν εκδηλώσει ένα ενδιαφέρον σε ένα συγκεκριμένο τύπο δίαιτας, το FODMAP diet, το οποίο στην ουσία είναι οι FODMAP υδατάνθρακες μικρής αλήσου, οι οποίοι δεν πέπτονται από τον οργανισμό μας επαρκώς, με αποτέλεσμα να δημιουργούν αυτά τα συμπτώματα του φουσκώματος ή των αερίων ή του μετεωρισμού. Κυρία Μίαρη, και για να το κάνουμε πιο κατανοητό αυτό προς το κοινό, ποιες είναι οι τροφές που θεωρούνται FODMAPs? Να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο. Οι FODMAP υδατάνθρακες είναι υδατάνθρακες οι οποίοι περιέχουν μέσα φρουκτόζη,
λακτόζη, φρουκτάνες ή γαλακτάνες και πολυόλες. Και να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένα σε διαφορά τις τροφές. Φρουκτόζη περιέχουν συνήθως τα φρούτα, δηλαδή το μήλο, το ροδάκινο, το μάγκο, το αχλάδι, το καρπούζι, το σιρόπι καλαμποκιού, τα αποξηραμένα φρούτα και χυμή φρούτων. Λακτόζη περιέχουν κυρίως τα γαλακτοκομικά προϊόντα, όπως το γάλα, το γιαούρτι, το παγωτό και το τυρί. Φρουκτάνες και γαλακτάνες εμπεριέχονται στα λαχανικά, όπως αγκινάρα, σπαράγγι, πατζάρια, μπρόκολο, λάχανο, μάραθος, σκόρδο, πράσο, κρεμμύδι, μπιζέλι. Στα δημητριακά, σίκαλης και σιταριού, μπισκότα και ψωμί. Στα όσπρια όπως τα φασόλια και η φακή. Ενώ οι πολυόλες, οι οποίες είναι σακχαρούχες αλκοόλες και χρησιμοποιούνται σαν γλυκαντικές ουσίες, είναι η σορβιτόλη, η μανιτόλη, η ξυλιτόλη και άλλες τέτοιες ουσίες με ομοιοκαταληξία. Ναι. Ωραία. Τι θα προτείνατε τώρα σε έναν ασθενή που αντιμετωπίζει αυτό το χρόνιο σύνδρομο? Γιατί είναι χρόνιο, έτσι. Ναι, καλά το είπα. Είναι χρόνιο και βέβαια ξέχασα να πω προηγουμένως ότι στη διάγνωση είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν αυτά τα συμπτώματα για τουλάχιστον 3 μήνες. Ναι, είναι. Για τουλάχιστον 3 μήνες, για να χαρακτηριστεί σαν σύνδρομο σε κάποιον άνθρωπο. Η ερώτησή σας ήταν... Τι θα προτείνατε σε έναν ασθενή που πάσχει από αυτό το χρόνιο σύνδρομο? Αρχικά θα πρότεινα να παρατηρήσει ποιες τροφές είναι αυτές που τον ενοχλούν περισσότερο, διατηρώντας ένα ημερολόγιο καταγραφής τροφίμων, αλλά και συναισθημάτων και συμπτωμάτων. Στη συνέχεια θα πρότεινα, εφόσον εντοπίσει ποιες τροφές τον ενοχλούν, να τις εξαιρέσει από το διαιτολογιό του, χωρίς να είναι υπερβολικό σε αυτό. Θα πρότεινα να καταναλώνει μικρά και συχνά γεύματα, διότι τα μεγάλα γεύματα μπορεί να οδηγήσουν σε διάταση του στομάχου ή σε γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Θα πρότεινα να αποφεύγει τα υψηλής περιεκτικότητας τρόφιμα σε λίπος και να αξιολογεί την ένταση του πόνου, διότι η ένταση διαφοροποιείται από ασθενή σε ασθενή και πολλές φορές και από περίοδο σε περίοδο και από την ψυχολογική κατάσταση της σημερινής ημέρας με της επόμενης. Οπότε, αν αξιολογήσουμε σε τι ένταση μας δίνει τον πόνο η τροφή, μπορεί σήμερα να μας ενοχλήσει, αύριο να μας ενοχλήσει η ίδια η τροφή. Ενώ θα πρότεινα επιπλέον να υπάρξει μια ολιστική αντιμετώπιση για τα συμπτώματα του σύνδρομου του ευερέστητου εντέρου. Δηλαδή να ασχοληθούμε όχι μόνο με τη διατροφή μας, αλλά και με τακτική άσκηση, όπως και με το να βρούμε στρατηγικές οι οποίες θα μας βοηθήσουν να λύσουμε το στρες, να διαχειριστούμε το στρες καλύτερα. Να πούμε τώρα εν συντομία λίγο για τα προβιωτικά που ακούμε. Ποια είναι η γνώμη σας και αν μπορούν να βοηθήσουν σε αυτή την περίπτωση και ποιες τροφές είναι αυτές? Τα προβιωτικά είναι βακτήρια ή ζύμες τα οποία υπάρχουν μέσα στο έντερό μας και συμβιώνουν μαζί μας χωρίς να μας προκαλούν κάποιο πρόβλημα. Ίσα ίσα μας προστατεύουν από παθογόνους μικροοργανισμούς. Έχει φανεί μέσα από μελέτες ότι τα άτομα με σύνδρομο ευερέθησης του εντέρου έχουν διαταραγμένη ισορροπία της εντερικής μικροχλωρίδας και άρα αναπτύσσουν τα συμπτώματα που προαναφέραμε. Και καταναλώνοντας προβιωτικά έχει φανεί ότι έχει βελτιωθεί το σύνολο των συμπτωμάτων τους. Τώρα, σε ποιες τροφές βρίσκονται? Φυσικά απαντώνται στα ζυμωμένα γαλακτοκομικά, όπως είναι το γιαούρτι, το ξινόγαλα, το κεφίρι, το τυρί, αλλά και ύστερα από εμπλουτισμό σε άλλα γαλακτοκομικά προϊόντα. Ας πούμε κλείνοντας, τι θα προτείνατε σε αυτούς οι οποίοι εξαιτίας των συμπτωμάτων του συνδρόμου έχουν αποκλείσει κάποιες τροφές ή ακόμα και μία ομάδα τροφών? Ολόκληρη ομάδα. Ολόκληρη ομάδα τροφών και τρώνε μόνο κρέας, μακαρόνια, πατάτα, ρύζι. Μονοφαγικές κυρίως δίαιτες. Ναι. Είναι μία δικαιολογία αυτό? Θεωρώ πως όντως είναι μια υπερδιόγκωση του προβλήματος. Γιατί με πειράζουν. Ναι. Χρειάζεται και εδώ να κοιτάξουμε πάλι, να το αξιολογήσουμε, να δούμε ποιες τροφές όντως είναι αυτές που μας πειράζουν, γιατί δεν μπορεί να μας πειράζει ολόκληρη η ομάδα. Δεν το αμφισβητώ, σίγουρα μπορεί να μας πειράξει και ολόκληρη η ομάδα, αλλά μπορεί στην ίδια ομάδα να υπάρχουν 1-2 τρόφιμα λαχανικά ή όσα τα οποία δεν μας ενοχλούν τόσο. Συνήθως, ό,τι αφορά την ομάδα των λαχανικών, κυρίως τα βραστά λαχανικά μπορεί να μας ενοχλήσουν τόσο πολύ. Ή στην ομάδα των οσπριών θα μπορούσαμε να συνδυάσουμε ρύζι με όσπριο μαζί, ούτως ώστε να περιορίσουμε λίγο τα συμπτώματα. Οπότε αυτό είναι το ιδανικό. Κυρία Μοίρα, ευχαριστώ και χαίρομαι πάντα όταν είστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.